Γεια σας, θα σας δείξω πώς θα φτιάχνετε από καλαμάκι μια καραμούζα. Παίρνετε ένα καλαμάκι και ένα ψαλίδι. Πατάτε με το ψαλίδι στο καλαμάκι και μετά το κόβετε. Αυτό εδώ είναι το καλαμάκι που κόψαμε και κάνετε ένα ταρίγο, το κόβετε σαν τα... Κάνουμε και από την άλλη. Και έχει γίνει αυτό εδώ. Αυτό ήταν. Και φυσάτε από εδώ και θα βγει 20 καραμούζες.